Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Επαναληπτικό range test, γιατί το πρώτο range test δεν μας πήγε καλά. Έχω εντοπίσει 99% το πρόβλημα το οποίο είχαμε, το έχω λύσει και στο τέλος του βίντεο θα σας πω ακριβώς τι ήταν αυτό το πρόβλημα. Πάμε να μπούμε μέσα στην εφαρμογή και να απογειωθούμε γρήγορα για να κάνουμε το range test. Η μέρα δεν είναι τόσο καλή όσο ήταν στο προηγούμενο range test. Ο καιρός ευτυχώς δεν θα δώσει βροχή, αλλά είναι στο όριο. Οπότε προλαβαίνουμε να κάνουμε το range test. Ο στόχος είναι να πάμε πάνω από το 1,5 χιλιόμετρο που είχαμε πάει στο τελευταίο range test και να πάμε στα 2,5 χιλιόμετρα και να γυρίσουμε πίσω. Εκεί πέρα είναι ο στόχος μου. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε γρήγορα. Βάζω να γράφει όλα στο ότο. Δορυφόρους έχουμε. Είμαστε απάνω. Ανεβαίνουμε λίγο. Να επιβεβαιώσω ότι είναι εντάξει όλα με τους δορυφόρους. Θα πάω πάλι στα 40 μέτρα όπως είχα πάει την τελευταία φορά. Και όπως βλέπετε ανεβαίνω σιγά σιγά, δεν πάω τόσο γρήγορα, αλλά τώρα θα πατήσω γκάζι, φτάσαμε και στα 40 μέτρα. Βλέπω οι δορυφόροι είναι 20. Και προχωράμε. Λοιπόν, στο τελευταίο range test υπήρξε ένα πρόβλημα και δεν μπορέσαμε να κάνουμε σωστό range test. Το εντόπισα το πρόβλημα γιατί ήταν πολύ περίεργο αυτό που έκανε. Και πάμε τώρα να ξανακάνουμε το ίδιο, ελπίζοντας ότι δεν θα έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Ακολουθώ ακριβώς την ίδια διαδρομή. Και σε περίπτωση που χρειαστεί θα πάρω και λίγο ύψος. Πάντως από την αρχή βλέπω ότι τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα. Και μόλις σας πω και το λόγο για τον οποίο συνέβη αυτό το πρόβλημα, τότε θα δείτε και γιατί όντως τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα. Προχωράμε με 4 σήματα. Από κάτω έχει υποσταθμό εδώ, αν θυμάμαι καλά, ναι. Οπότε μπορεί να μας ρίξει λίγο το σήμα. Αλλά λογικά μετά θα πρέπει να ξαναεπιστρέψει. Πάντως όπως βλέπετε δεν υπάρχουν σπασίματα. Το σήμα ξανά στις 4 μονάδες, 3-4 μονάδες παίζει, καθόλου σπασίματα. Πετάω με CE βέβαια, FCC δεν έχει νόημα γιατί πάει παντού. 90% μπαταρία, όπως σας είπα έχει λίγο αέρα, φυσάει περίεργα, χειμωνιάτικος καιρός. Οπότε θα κοιτάξω να είμαι ιδιαίτερα προσεκτικός με την μπαταρία μου. Όπως βλέπετε μία το φρενάρει, μία το πάει. Αλλά σε γενικές γραμμές βλέπω 2 σήματα στις 2 μονάδες. Θα του δώσω λίγο ύψος παιδιά σε αυτό το σημείο. Και θα του δώσω 10 μέτρα, θα το πάω στα 50 μέτρα. Και εδώ μας κάνει την πρώτη διακοπή, αλλά 3 σήματα. 1500 μέτρα, πάει κανονικά όμως. Σε σχέση με την προηγούμενη φορά όπου εδώ πέρα αναγκαστήκαμε να γυρίσουμε. Βλέπω ότι προχωράμε. 2 σήματα. Και εδώ πέρα σιγά σιγά μας λέει, μας έβγαλε και το πρώτο warning, αλλά ξαναγύρισε πίσω κανονικά το σήμα στα 3 σήματα. Και εδώ βλέπω ότι κόλλησε η εικόνα, αλλά ξεκόλλησε. Προχωράμε, πάει όμως. Στο προηγούμενο range test δεν την είχαμε καν αυτή την απόσταση. Θέλω να πάω στα 2 χιλιόμετρα, δεν το βλέπω για τα 2,5, μπορεί να πάει και στα 2,5. Θα του δώσω λίγο ακόμα ύψος. έτσι να πάει στα 55. Θέλω να είμαι όσο πιο χαμηλά γίνεται, γιατί αν το πάω ψηλά, εντάξει, το ξέρουμε, θα δουλεύει.
Είμαστε σε λίγο στα 2.000 μέτρα και όπως βλέπουμε είναι μια χαρά. Μας έβγαλε ένα warning εδώ πέρα, ξαναγυρνάει. Είναι λογικό, είναι OcuSync 2, έτσι. Είμαστε στα 2 χιλιόμετρα και πάει και παραπέρα. Σε αυτό το σημείο όμως θα γυρίσω, γιατί σας είπα ο καιρός είναι χειμωνιάτικος και πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί με την μπαταρία μας. Πήραμε το δρόμο της επιστροφής. Ο αέρας έρχεται από το πλάι, οπότε γενικώς το φρενάρει, αν και βλέπω ότι τώρα στο γύρνα έρχεται καλύτερα. Να διορθώσω και λίγο την πορεία με βάση το ραντάρ κάτω αριστερά. Μας κάνει κάποιες διακοπές, αλλά το RC δεν έχει αποσυνδεθεί. Μπορείτε να το δείτε από κάτω αριστερά, παρά μόνο το feed του βίντεο, και τώρα βέβαια το ξαναβρήκε. Δεν έχει καμία σχέση με το προηγούμενο range test, το οποίο μας είχε δημιουργήσει, μας έκανε μάλλον τόσα προβλήματα. Γυρνάμε πίσω, βλέπω έχει καλύτερη ταχύτητα από όταν πηγαίναμε. Και σε αυτό το σημείο θα κάτσω και στο παγκάκι. Είχα σηκωθεί όρθιος απλά για να δώσω μια καλύτερη γωνία στο χειριστήριο, αλλά εφόσον πλησιάζουμε δεν υπάρχει πρόβλημα. Να περάσουμε και από τον υποσταθμό. Ο οποίος λογικό είναι να λειτουργεί προβλήματα, αν και τώρα περνάω 15 μέτρα πιο πάνω, έτσι. Πριν είμαστε στα 40, τώρα είμαστε στα 55. Και μόλις επιστρέψουμε και κάνουμε την προσγείωση θα σας πω και ακριβώς τι έγινε, και εκεί θα κάνετε το μεγάλο «Α, μάλιστα, τώρα δικαιολογούνται όλα». Γιατί αυτό που έβλεπα κι εγώ δεν ήταν θέμα σήματος λόγω απόστασης, προβλήματος σήματος λόγω απόστασης. Γυρνάμε σιγά σιγά προς τα πίσω. Το σήμα μας φούλαρε. Αν θυμάστε καλά την προηγούμενη φορά εδώ πέρα, παρόλο που ήμασταν πιο κοντά, μας έκανε σπασίματα και η εικόνα ήταν πολύ κακή. Αλλά εδώ, όπως θα δείτε, θα γυρίσω και λίγο, είναι μια χαρά εικόνα και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μιας και ήρθα εδώ, θα τραβήξω και μια φωτογραφία. Για να δούμε. Τραβήξουμε εκεί λίγο. Ωραία. Εντάξει. Έτσι να πούμε ότι τραβήξαμε και φωτογραφία. Και γυρνάμε προς τα πίσω για την προσγείωσή μας. Με επιτυχία λοιπόν αυτό το range test, και σε λίγα δευτερόλεπτα από τώρα θα μάθετε και το λόγο για τον οποίο είχα αυτά τα προβλήματα, και έτσι θα μπορέσετε και εσείς να μην κάνετε το ίδιο λάθος, ή τέλος πάντων να ξέρετε να μην πάτε μακριά σε παρόμοια περίπτωση. Ερχόμαστε σιγά σιγά, εγώ το ψάχνω στον ουρανό, το βλέπω, έχει άσπρα σύννεφα από πίσω, οπότε είναι ευδιάκριτο. Σιγά να μην φάμε την κολόνα εκεί. Έλα. Μια χαρά συμπεριφέρεται και με τον αέρα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και αφού ήρθαμε, κάνουμε και την προσγείωσή μας για να κλείσουμε. Ωραία. Φτάσαμε, είμαστε κάτω, όλα εντάξει. Έπεσε ο αέρας από το πρωί, δεν είχε τόσο όσο είχε το πρωί, γι' αυτό και διάλεξα να έρθω λίγο προς το απόγευμα. Ποιο ήταν το πρόβλημα με το προηγούμενο range test? Είχα αφήσει μια συσκευή στην τσέπη
του παντελονιού μου, η οποία είχε ανοιχτό Bluetooth και Wi-Fi. Ναι παιδιά, Bluetooth και Wi-Fi, γι' αυτό και κάθε φορά βλέπετε ότι όσο ζεις μαθαίνεις. Κάθε φορά το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να κλείνω Wi-Fi και Bluetooth και όλα τα συναφή στο κινητό τηλέφωνο που είναι στο χειριστήριο, αλλά είχα ένα δεύτερο τηλέφωνο στη τσέπη μου, στο οποίο είχα αφήσει ανοιχτό το Wi-Fi και το Bluetooth, και αυτή η μικρή απόσταση στο OcuSync 2 που έχει το DJI Mini 4K μας έκανε αυτά τα προβλήματα που είδατε στο προηγούμενο range test. Αντίστοιχα, επειδή μου έχει ξανατύχει το ίδιο πράγμα, να έχω αφήσει δηλαδή δεύτερη συσκευή κινητού τηλεφώνου στην τσέπη μου, με OcuSync 4 δεν είχα ποτέ πρόβλημα. Και εκεί πέρα βλέπετε τα πρωτόκολλα ότι όσο αναβαθμίζονται τόσο γίνονται και καλύτερα και τόσο έχουν καλύτερη ανέχεια στις παρεμβολές γύρω, γι' αυτό και το OcuSync 4 πάει τόσο πολύ καλύτερα από το OcuSync 2 και από το OcuSync 3 φυσικά. Αυτά λοιπόν. Πολύ ωραίο το range test σήμερα, άνετα στα 2 χιλιόμετρα, πήγαινε και 2,5, το γύρισα πίσω λόγω καιρού περισσότερο και μπαταρίας, να είμαστε σίγουροι. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!